Γεια σας, σήμερα θα σας δείξουμε, συγγνώμη που αργήσαμε όμως, γιατί είχαμε ένα μικρό προβληματάκι. Σήμερα έχουμε πάρει το PlayStation 3 και θα σας δείξουμε ένα μεγάλο άλμπομ που θα φτάσουμε εκεί στο κτίριο. Θα πάρουμε φόρα, θα πηδήξουμε από εδώ και θα πάμε πάνω στο κτίριο. Τώρα εδώ πέρα τρέχουμε και τώρα θα κάνουμε το άλλο. Είναι λίγο δύσκολο πάντως. Όσοι έχετε GTA 5 προσπαθήστε το, είναι δίπλα στο νοσοκομείο. Σε ένα νοσοκομείο που έχει και ελικόπτερο. Και κάντε έχουμε link στο description να μου γράψετε τι παιχνίδια θέλετε να παίξετε για να τα κατεβάσω και να παίξουμε. Και αύριο θα πάμε να δούμε με ένα φίλο μου να πάρω καινούργια κάρτα στο PlayStation για να παίζουμε από εδώ και πέρα online. Θα σας δείξω για Call of Duty Ghost την επόμενη φορά. Να το φτάσαμε. Αυτό ήταν το πείδημα. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας και θα τα πούμε την επόμενη φορά.